Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις. Πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις σε αυτό το σημείο για να σου έρχεται ειδοποίηση κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή που ανεβαίνει ένα βίντεο. Επίσης, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στα δύο κανάλια πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις, έτσι, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία. Για να δούμε ποιο θέμα θα μας βγάλει σήμερα. Για να δούμε, παιδιά, ποιο θέμα θα βγάλει σήμερα. Δύο κάρτες, 8 ραβδί και και άσος πεντάκτηνων, που τον είδε το βασιλιά. Λοιπόν, 8 ραβδί και άσος πεντάκτηνων. Ξαφνικές αλλαγές σε ό,τι αφορά προσφορά εργασίας στα επαγγελματικά σου, εκεί που δεν κινιόταν κάτι τώρα, είναι σαν να έχεις κάνει οραματισμό, σαν να το έχεις ευχηθεί και αλλάζει αυτό το κλίμα και αρχίζεις τώρα, γίνεται τέλος πάντων μια προσφορά για νέα δουλειά, προαγωγές ή τέλος πάντων ευκαιρίες οι οποίες θα σου φέρουν στο μέλλον σταθερότητα και ευημερία. Με τους 8 ράβδους λοιπόν κάποια κίνηση θα γίνει από το άτομο που σε ενδιαφέρει γρήγορη κιόλας, που οι αλλαγές θα σου φέρουν, αυτές οι γρήγορες κινήσεις που θα κάνει θα σου φέρουν ενθουσιασμό. Άρα που θα έχουν στο μέλλον μία σταθερότητα. Πάμε για το παρελθόν. Η αυτοκράτηρα στο τώρα 2 κύπελα, πολύ, πολύ ωραία. Και ο ερημίτης. Άρα όλοι πήραμε εδώ τα μαθήματά μας. Άρα όλοι ψάξαμε βαθιά μέσα μας και είπαμε ότι εμείς θέλουμε αυτό και αυτό. Είπαμε πολλές φορές ότι αυτό το τρίμηνο είναι πολύ σημαντικό για αποφάσεις. Πάρα πολύ σημαντικές και στα επαγγελματικά σου και στα ερωτικά σου. Γι' αυτό βγαίνει τελευταία πολύ έντονη η ενέργεια των οικονομικών. Των επαγγελματικό-οικονομικών σου. Με την κάρτα του ερημίτη, που εμένα με ενθουσιάζει αυτή η κάρτα, που με ενθουσιάζει στο ότι ξέρω ακριβώς τι θέλει η ψυχή μου. Το έμαθα με δύσκολο τρόπο, το έμαθα με καρμικές καταστάσεις, έμαθα όμως να γίνομαι η αυτοκράτηρα, έτσι, για μας το λέω, επειδή ακούστηκε κάπως περίεργα τώρα. Μάθαμε λοιπόν να γινόμαστε οι αυτοκράτηρες, μάθαμε να ξέρουμε τι θέλουμε και δεν θέλουμε τη στασιμότητα. Το πιο σημαντικό είναι αυτό. Επίσης με τα δύο κύπελα, αναφέρομαι συχνά και λέω ότι φέτος ο καρκίνος θα πάρει κάτι πάρα πολύ σημαντικό και στα επαγγελματικά του και στα ερωτικά του, άρα δες που έχεις το ζώδιο αυτό για να δούμε πού θα βρεθείς ενεργειακά σε σχέση με τα οικονομικά σου και την αγάπη. Λοιπόν, επίσης λέει ότι ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει, έχουμε και καινούρια γνωριμία, κάτι που πρέπει να το πω. Και στις δύο περιπτώσεις, και στην επανασύνδεση και στην καινούρια γνωριμία, με αυτόν τον άνθρωπο θα έχετε το πιο σημαντικό σεβασμό και οι δύο. Θα σεβαστείτε τη σχέση, θα ενώσετε τις δυνάμεις σας με μια ενότητα η οποία δεν θα έχει προηγούμενο. Και ας ήσασταν 10 φορές στο παρελθόν μαζί και να τα κάνατε χάλια τα πράγματα, δηλαδή να χωρίσατε, να ξαναχωρίσατε κτλ. Αυτή η ενέργεια τώρα εδώ σου λέει ότι θα είναι κάτι το οποίο θα σέβεστε, ξαναλέω, ο ένας τον άλλον πάρα πολύ. Το πιο σημαντικό. Και να σε θεωρεί το άτομο αυτό αυτοκράτηρα, αν είσαι κορίτσι εσύ που ακούς. Μου ξεκινάς με αστέρι όμως, δηλαδή με συγκλονίζεις. Πω, τι ωραία κάρτα. Ενέργεια υδροχόου. Φύγαμε από τον εγώ καιρό τώρα και πήγαμε στον υδροχόο. Μου ξεκινάς πρώτη ενέργεια τέτοια. Από χθες, από σήμερα δεν θυμάμαι, δεν ξέρω αστρολογικά να σου απαντήσω σε αυτό, λένε αυτές τις μέρες.
Ξεκινάς λοιπόν με τον υδροχό και με την ελπίδα, άρα θα αρχίσουμε να νιώθουμε αυτό που σου είπα, πιο σε φάση ανανέωσης τώρα και σαν να πιστεύουμε στα θαύματα, κάτι που είχαμε σταματήσει, είχαμε φύγει όλη από την πνευματικότητά μας, κάπως το είχαμε χάσει σε αυτό το τομέα και τώρα λες ότι θα αρχίσεις να ξαναβιώνεις, να ξανανιώνεις την πίστη και τη θρησκευτική, αλλά να πιστεύεις και μέσα σου ότι κάπως θα γίνουν τα πράγματα, κάπως θα αλλάξουν, ο σκοπός που έχεις ότι θα επιτευχθεί, έχεις κάνει τουλάχιστον πολλές θυσίες, αλλά τουλάχιστον αυτό θα έχει μία ενέργεια προς το μέλλον. Με το αστέρι λοιπόν εμπνέεσαι με θετική σκέψη και θεραπεύεις αυτά που είχες εσωτερικά μέσα σου, τις πληγές που τις ήξερες μόνο εσύ και είχες και ήσουν και σε μία κατάσταση λίγο θλιβερή, με την έννοια ότι είχες αυτό που λέμε ότι ζούσες το δράμα, δηλαδή έτσι έβγαινε ενεργειακά να ζεις ένα δράμα, δηλαδή κάπως γυρνούσες γύρω-γύρω από αυτό. Ενώ τώρα τα καθαρίζεις όλα αυτά μέσα σου και προχωράς στα θαύματα και έχω και τον αυτοκράτορα, θυμίσου την αυτοκράτηρα που βγήκε πριν, αυτό το ζευγάρι πόσες φορές μας βγαίνει τελευταία, γιατί ανήκει στο ζώδιο του κρυού. Και οι δύο. Τι σημαίνει αυτό? Εκεί είπαμε πάει ο Πλούτον, ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος, έτσι. Αναγκαστικά θα στα λέω, σου είπα. Δεν γίνεται, δεν πειράζει, θα τα ακούς και θα τα ξανακούς. Υπάρχουν και άνθρωποι που ίσως τα ακούσουν πρώτη φορά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ή θα βιώσεις αυτή την ενέργεια ότι μπορούν να γίνουν και τα θαύματα στη ζωή σου, ή θα είσαι σε ένα φαύλο κύκλο, τον οποίο δεν θα μπορείς να βγεις εύκολα, γιατί είπαμε ο Κρόνος είναι τα μαθήματα και ο Ποσειδώνας είναι μια θολή κατάσταση. Άρα θα πρέπει να μπεις σε αυτή την ενέργεια, να κάνεις αυτό το καινούριο ξεκίνημα, γιατί είπαμε ο κρυός είναι το πρώτο ζώδιο, είναι το αστέρι, είναι μια αρχή, όλα σε οδηγούν για να μπεις σε ένα καινούριο κύκλο, καθαρή στη σκέψη, στη πνευματικότητά σου. Θα τονίσω ξανά ότι ο υδροχός είναι ένα ζώδιο το οποίο έχει πολύ βαθιά πίστη. Άρα θα έχουμε επανάσταση σε κομμάτι της πίστης μας, μέσα μας, έξω μας και πλανητικά μας. Στον πλανήτη Γη θα δεις τέτοιου είδους επαναστάσεις αυτό το χρονικό διάστημα, πολύ έντονες. Και κάποιοι να θέλουν να είναι κυρίαρχοι σε αυτό, στον πλανήτη, να βγουν κάποιοι και να είναι αυτοκράτορες που θα θέλουν να πιστεύουν ότι θα λύσουν αυτό το θέμα και θα τεθούν ζητήματα της πίστης. Στα δικά μας τώρα, εσύ είσαι σε μία φάση που δεν θέλεις κάτι λιγότερο από έναν αυτοκράτορα, δηλαδή να έρθει αυτός ο άνθρωπος σαν θαύμα, ξαναλέω ναι, αλλά σαν αυτοκράτορας να ξέρει τι θέλει, μπράβο, να τα, για να αλλάξετε κύκλο, Σκορπιός, να ανοίξει άλλη πόρτα, να ανοίξει άλλη ενέργεια. Ήρθε λοιπόν η στιγμή για τεράστιες αλλαγές μέσα από συμβολικούς θανάτους που γίνανε στο παρελθόν. Κλείσατε κύκλο, ξανακλείσατε. Μια αναγέννηση λοιπόν, ένας φοίνικας γεννιέται εδώ με τεράστιες αλλαγές, γιατί αυτές λέει σε μεταμόρφωσαν, ο ερημίτης σε μεταμόρφωσε, σε άλλαξε όπως και το άλλο πρόσωπο και σας έβαλε σε μια μετάβαση που αφήνετε πίσω τα άσχημα πράγματα, ελευθερώνεστε και ξεκινάτε από το μηδέν. Έλα, εντάξει, τώρα θα κλείσω και θα φύγω. Μιλάμε, εντάξει, σου λέω, οι κάρτες σου είναι συγκλονιστικές. Πω. Και με την εγκράτεια, με τον Αρχάγγελο εδώ, τι να σου πω τώρα. Ισορροπία, αρμονία, θεραπεία, 2 κάρτες με θεραπεία. Κάτι θα ανακαλυφθεί. Θα ανακαλυφθεί κάτι πιο φάρμακο, που θα θεραπεύει πολύ ανίατες ασθένειες, τα οποίες έχουν ανακαλυφθεί. Όχι τώρα, αυτό το χρονικό διάστημα. Το πρώτο τρίμηνο. Είναι και θα μας το ανακοινώσει κάποιος που είναι σε υψηλή θέση. Σε πολύ υψηλή θέση. Τέλος πάντων, και εδώ πέρα δείχνει ότι με την εγκράτεια ότι έχεις πια τον έλεγχο της κατάστασης, αλλά από την άλλη έχετε και μια ισορροπία μέσα σας, μια γαλήνη, μια ηρεμία θα έχετε, γιατί δείξατε μια τεράστια υπομονή και τι άλλο, και πώς το λένε, και αυτό όλο
ο αυτοέλεγχος τώρα που έχετε, δηλαδή ξέρετε που πάτε, τι θέλετε κτλ. Αυτό σας κάνει να φέρνει την ισορροπία μέσα σας. Και με τον υπότιτο ράβδον, εδώ δείχνει ότι ήρθε η ώρα. Βλέπεις έχει πόσο καιρό που τα κάνω και βγαίνει ο υπότιτος ράβδον, είναι κάτι, η επανάσταση και με τον υπότιτο ράβδον και αυτός επαναστατεί. Γιατί λέει τα βλέπετε όλα με πολύ ελεύθερο μυαλό, πάντα ό,τι λέω θα ισχύει και για το άλλο άτομο που σας ενδιαφέρει, έτσι. Και επίσης λέτε ότι θα ενεργοποιηθείτε τώρα μετά από, τώρα δεν ξέρω για τον καθένα πόσο ήταν το διάστημα της στασιμότητας, αλλά ήταν πάρα πολύ μεγάλο το διάστημα. Στασιμότητα όχι με ένα συγκεκριμένο άτομο μόνο, στασιμότητα στη ζωή μας γενικότερα, σε πολλά θέματα, στα ερωτικά, στα οικογενειακά, στα επαγγελματικά, σε όλα. Τώρα κινητοποίηση. 2 ράβδι, σου έρχονται, νάτος ο κρυός εδώ. Επιλογές λοιπόν που μέχρι τώρα δεν είχες και θα πάρεις αποφάσεις, καινούρια γνωριμία, επανασύνδεση. Αυτή τη στιγμή εσύ είσαι στο σκοτάδι, δεν τα ξέρεις, δεν σου έχουν συμβεί αυτά, άρα δεν γνωρίζεις ποιο θα διαλέξω, τι θα κάνω, απλά σου λέει ότι δεν ξέρεις, νιώθεις κάπως περίεργα, δεν νιώθεις άνετα. Είναι σαν να χρειάζεται να πάρεις αποφάσεις, σαν να το γνωρίζεις και να μην ξέρεις προς ποια κατεύθυνση να πας. Γιατί έχεις και κάνει εδώ και κάποιο τάμα και όλα αυτά. Με τους 2 ράβδους λοιπόν σχεδιάζεις, γιατί λες ότι εγώ θα πρέπει να βρω το μέρος που νιώθω άνετα, που είμαι καλά. Μπράβο. Με τους 6 ράβδους επίσης λες ότι εγώ θέλω να νικήσω ανθρώπους που είχαν έπαρση και εγωισμό επάνω μου και επίσης θέλω να νικήσω στο κομμάτι ότι εγώ έχω βαθιά πίστη να δώσω και δίνω μάχες και από αυτόν τον άνθρωπο περιμένω να με ανταμείψει σε αυτά που παλεύω και να με καταξιώσει στη σκέψη του και επίσης να νιώσω και βασικά λέει ότι πρέπει να δείξεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου για όλα αυτά, ότι μπορείς να τα κάνεις. Και κάτι άλλο που σου λέει εδώ πέρα είναι ότι αυτό που θα γίνει όλο, που γίνεται, που χτίζεται και θα ολοκληρωθεί, εσένα θα σε κάνει να νιώσεις πολύ περήφανη ή περήφανο για τον εαυτό σου. 5 ξύφοι, οι μάχες συγκλονιστικές, ξανά υδροχόος, έτσι. Οι μάχες λοιπόν συγκλονιστικές και τώρα αυτό το χρονικό διάστημα, δηλαδή περίπου κανένα μήνα μέχρι τις 21 Φεβρουαρίου, που μπαίνουμε και στον Ιχθύ, και φεύγει εκεί 1η Μαρτίου, μάλλον 26 φεύγει ο Ποσειδώνας και 1 Μαρτίου φεύγει ο Κρόνος, έτσι δεν είναι, κάτι τέτοιο, σκέψου εσύ, που σημαίνει ότι είναι 2 σημεία, 2 χρονικοί περίοδοι, δηλαδή αυτό τώρα όμως έχει ξεκινήσει με τον Ποσειδώνα να αρχίσει να βλέπεις πιο καθαρά τα πράγματα, τα έλεγα και χθες στο live. Ας εσύ ήδη να τα βλέπεις λίγο, να καθαρίζει το μυαλό σου, να σου το πω έτσι. Άλλο ότι απαντάς και άλλο αν άρχισε να καθαρίζει λίγο το μυαλό, έχει μια διαφορά. Συγγνώμη. Με τα 5 ξύφη λοιπόν είσαι σε μια φάση που λες ότι εγώ καθαρίζει το μυαλό μου, γιατί είπαμε εδώ πέρα δεν τα σκεφτόσουν ή δεν ήξερες τι σκέφτεται το άλλο άτομο βασικά, και συγκρούομαι με οτιδήποτε έχει να κάνει ανταγωνισμό σε σχέση με εμένα, δεν με ενδιαφέρει λες, δεν με αφορά, γιατί εγώ έζησα πάρα πολύ αδικία, δεν έχω άλλο στρες, δηλαδή δεν θα ξαναγχωθώ άλλο για αυτή την υπόθεση, γιατί όλο αυτό εμένα με θωράκισε, έγινα πιο ισχυρός, πιο ισχυρή, πολύ καλά. Με τα 5, έχεις 5 ξύφη, 5 κύπελα, εδώ τώρα έχεις εναλλαγές. Περνάς πραγματικά το πένθος, έτσι, Σκορπιός εδώ, απογοητευμένος, απογοητευμένη, είπαμε όμως ότι αυτό θεραπεύεις και είσαι κοντά στη θεραπεία, νιώθεις αυτό το ότι δεν θέλω να ξαναποτύχω, αυτή την απογοήτευση λες δεν θέλω να την ξαναπεράσω, δεν θέλω να με ξαναεγκαταλείψουν. Κάπως με την εγκατάλειψη το έχεις ένα θέμα, λογικότατο. Και με τα 2 ξύφη, με ξεκινάς με 2 ράβδους, με σταματάς με 2 ξύφη, μου λες θέλω δικαίωση, 2 ζυγός, θέλω δικαίωση. Ναι, μπορεί να έχω να πάρω πολύ δύσκολες αποφάσεις
με βάση το Σκορπιό εδώ, την κάρτα του θανάτου, αν θα κλείσω τον κύκλο με αυτόν τον άνθρωπο και κάνω καινούρια αρχή με άλλον ή αν θα ξαναδώσω ενέργεια σε αυτόν. Εδώ όταν θα έρθουν τα πρόσωπα, ο ένας θα είναι, και οι δύο θα είναι πολύ παθιασμένοι αρχικά, είναι πολύ σημαντικό. Ο ένας θα είναι σε πιο υψηλότερη θέση, λίγο πιο μεγάλης ηλικίας, ο άλλος κοντά στη δική σου ηλικία, αλλά και οι δύο θα σε διεκδικήσουν έντονα και αυτό δεν πρέπει να το φοβάσαι. Δηλαδή δεν θα πρέπει να πεις ας πω ναι, μην τυχόν και δεν με διεκδικήσει, θα σε διεκδικήσει έντονα. Αυτό λοιπόν τώρα λέει εδώ με τα δύο ξύφη ότι από τη στιγμή που θα πάρεις αποφάσεις και θα έρθει ή ο ένας ή ο άλλος, η σύγχυση θα ξεκαθαρίσει και θα δεις σε ποια φάση θέλεις να είσαι. Εσύ θα το δεις αυτό. Ναι, εγώ θα σου πω κάνε αυτό ή κάνε εκείνο, δεν γίνεται. Στα γενικά. Μπράβο, έχεις 1, 2, 3 διάρκεια, μάλιστα. Και με τα δύο πεντάκτηνα βγάζεις ότι οι επιλογές τώρα σου αρέσουν, δηλαδή είναι πολύ ωραίο και έτσι είναι να έχουμε επιλογές και να πρέπει να, όχι να πρέπει να μπορούμε να διαλέξουμε ανάμεσα από πρόσωπα, καταστάσεις κτλ. Αυτές οι επιλογές όμως, εσένα σε βγάζουν από ένα τεράστιο δίλημμα, γιατί είναι η πρώτη φορά που θα σου δοθεί τέτοια ενέργεια και θα τα ζυγίσεις, έτσι, και θα βάλεις, είπαμε, τις προτεραιότητες εσύ που ξέρεις. Να το και το άρμα, αυτό το άτομο, δες λίγο, ήταν στάσιμο για πολύ καιρό, γιατί πάλευε μέσα του αυτό το άτομο και τώρα αρχίζει και κάνει σιγά σιγά, είναι σαν ένα μαρσάρι, ξέρεις εσείς που οδηγείτε, καταλαβαίνετε τι λέω, σαν να είναι στο φανάρι, να μαρσάρι, να είναι έτοιμο, ξέρεις, να πάρει το πράσινο φως για να φύγει. Κάτι τώρα λοιπόν με αυτό το πράσινο φως, επειδή είναι και αυτοκράτορας, κάπως θέλει να δει για σένα κάτι, από σένα κάτι, εσύ περιμένεις εδώ, έτσι, θέλεις να έρθει η νίκη τώρα. Με το άρμα λοιπόν ξεκινάει αυτό το άτομο ως βασιλιάς νερού και έρχεται συναισθηματικά όριμος και συναισθηματικά ισορροπημένος. Επίσης με τρομερή υποστήριξη απέναντί σου και με τον Ιεροφάντη μπορεί να υπήρχε ένας γάμος εδώ, να μην μπορούσε να έρθει μέχρι τώρα ή εσύ να ήσουν παντρεμένοι κτλ. Και πού τελειώνει? Με τα τρία πεντάκτηνα. Εδώ λοιπόν πραγματικά δείχνει ότι το καινούριο πρόσωπο είναι σαν να ακούω τα λόγια μου ξανά και ξανά, θα το γνωρίσεις μέσα σε εργασιακό χώρο, σε μια συνεργασία που θα κάνεις. Η αυτοκράτηρα, ο αυτοκράτορας. Η αυτοκράτηρα τώρα δεν βλέπεις γιατί δεν φαίνεται καλά. Κοιτάζει τα χαρτιά όλα. Δηλαδή κοιτάζει τι έρχεται στη ζωή της, δυναμώνει εδώ το ντύσιμο της, χαμός. Μιλάμε τώρα, θα αλλάξεις όντως στυλ ρούχου, μιλάμε χαμός. Μάλιστα. Μισό λεπτό, δηλαδή τώρα εδώ αυτή η αυτοκράτηρα πρέπει να δώσει, πρέπει να πάρει, είπαμε, τη μεγάλη νίκη. Έτσι λοιπόν, σου έχω πει πολλές φορές ότι όταν βγαίνει το άνοιγμα με μια ισορροπία, δηλαδή να βγαίνουν τα ίδια πράγματα, τα ίδια και τα ίδια, για μας είναι καλό γιατί βρισκόμαστε σε μια έντονη δραστηριότητα γύρω από αυτά που λέμε και ειδικά όταν βγαίνει ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα, που είναι αυτό το χρονικό διάστημα, βγαίνουν ξανά και ξανά και ξανά, υπάρχει μια δυναμική και με το αστέρι θεραπευμένη και με την εγκράτεια θεραπευμένη, και η εγκράτεια και το αστέρι, ξαναλέω, έχουν να κάνουν με θεραπεία, δηλαδή αυτό είναι πολύ συγκλονιστικό, κάτι θα ανακαλυφθεί. Χαίρομαι για αυτό που λέω, δεν ξέρω βέβαια τι θα είναι. Έχει να κάνει όμως με θεραπείες οι οποίες έχουν να κάνουν με το μυαλό, με την ψυχή, με την καρδιά, ζητήματα τέτοια. Επίσης, πολύ καλό χρονικό διάστημα για επικοινωνίες, δηλαδή και για σχέσεις που
έχετε γνωριμίες μέσω ίντερνετ, αλλά με προσοχή, έτσι. Αυτά ξέρετε, δεν συνιστώ κάποιον τέτοια πράγματα, απλά επειδή ξέρω ότι υπάρχει πολλοί κόσμος που το κάνει αυτό, είναι ένα καλό διάστημα για τέτοιες περιπτώσεις. Πάντα θα διπλό και τρίπλο τσεκάρετε τι και πώς, εντάξει. Εντάξει, παντά μόνο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λοιπόν τώρα. Με τα 5 ξύφη που μας λέει ότι έχεις μια πολύ μεγάλη μάχη, τη δίνεις, δεν τη δίνεις, για να έρθει πίσω το άτομο που μας ενδιαφέρει. Μετακινείται λοιπόν αυτός ή αυτή και λέει ότι μπορεί να μην μπορούσε να κάνει μετακινήσεις μέχρι τώρα, να έρθει προς τα εσένα, γιατί δεν υπήρχε κάπως διασφαλισμένη τη ζωή του της. Έπρεπε να διασφαλίσει κάποια ζητήματα τέτοια. Έτσι μας λέει εδώ. Για να δούμε εδώ με την κάρτα του θανάτου και την καινούρια αρχή, με τη μετάβαση, με την αλλαγή, την τεράστια αλλαγή αυτή. Αυτό λέει που θα γίνει τώρα, αυτός ο πόνος που έχεις λάβει και τα λοιπά, μεταφράζεται τώρα πια σε ένα τεράστιο δώρο, ένα δώρο το οποίο είναι με το χέρι του Θεού, ένα δώρο το οποίο ούτε καν το περίμενες, δηλαδή αλλαγμένο άτομο, το καινούριο πρόσωπο, επίσης βλέπεις από αποστάσεις πολύ έντονα οι ενέργειες Εδώ δείχνει ότι κλείνουν οι αποστάσεις σας, έρχεται αυτό το άτομο προς τα εσένα, μάλιστα. Αυτές τις μέρες η αλήθεια είναι ότι ζω πολλές τέτοιες καταστάσεις στα προσωπικά, κάποιες επιστροφές και κάποια καινούργια πρόσωπα από απόσταση και χαίρομαι που βγαίνουν και στο άνοιγμα, ίσως και γι' αυτό βγαίνουν έντονα. Πάνω στο βασιλιά κυπέλων πραγματικά βγαίνει αυτός ο άνθρωπος, αυτό που σου είπα, όριμος, πραγματικά. Δεν ξέρω αν έχει κάποια σχέση και με το εξωτερικό επίσης, μορφωμένος για πολλούς. Ένας άνθρωπος που μπορεί να έχετε, είπαμε, και για κάποιους μεγάλη διαφορά ηλικίας, και αυτό βγαίνει συνέχεια, και για κάποιους μικρότερης, στην δική σας ηλικία. Δεν βγάζει εδώ ακόλουθο, άρα είμαστε σε αυτή τη φάση. Ένα άτομο λοιπόν που θα γίνει μέντορά σου. Όχι μόνο στην αγάπη, αλλά θα σε βοηθήσει σε πολλά πράγματα, θα σε υποστηρίξει, θα σε στηρίξει. Αυτό δεν σου έλεγα ότι ίσως είναι μια καινούρια γνωριμία ή τέλος πάντων συναντιέσαι με το άτομο που σε ενδιαφέρει, που θα τον δεις λίγο πιο όριμο. Όχι λίγο, αλλαγμένο. Η αλήθεια είναι ότι είναι αλλαγμένος. Ο ιεροφάντης εδώ όμως έχει να κάνει ότι μπορεί να έχεις απευθυνθεί και να έχεις ζητήσει βοήθεια σε ένα πνευματικό, έτσι. Κάθε φορά μας βγαίνει αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε στους 6 ράδους. Ποια είναι η νίκη? Αυτή η νίκη είναι σίγουρα ότι έρχεται αυτό το άτομο. Αυτή είναι η νίκη σου. Για να δούμε ποια είναι η νίκη. Είναι και νικάς μία άλλη γυναίκα επίσης. Αν υπήρχε μία άλλη γυναίκα ή αν υπάρχει. Και δεν ξέρω, δεν είναι απαραίτητα ερωτικό αυτό το πρόσωπο. Μπορεί να είναι οποιοδήποτε πρόσωπο, αδερφή, οτιδήποτε, έτσι. Μια γυναίκα όμως που λατρεύει τα οικονομικά, τα χρήματα αυτού του ανθρώπου. 5 κύπελα, μας λες εδώ ότι θεραπεύεις την ψυχή σου, γιατί είχες και αυτοκαταστροφικές τάσεις και κλείνεις το παρελθόν και πας στο μέλλον με την ελπίδα, το καινούριο ορίζοντα, καινούρια πράγματα, επικοινωνίες, χαμός εδώ με τις επικοινωνίες. Μάλιστα, πάμε πάνω στον αυτοκράτορα να δούμε, γιατί αυτός με γυναίκες που έμπλεκε, ένιωθε, ξέρεις, wow, άπιστο πρόσωπο στο παρελθόν, εάν είναι το ερωτικό κομμάτι, εάν είναι όμως το άτομα του περιβάλλοντος του, οικογενειακά πρόσωπα, είχε αυτός επάνω του όλους τους ανθρώπους της οικογένειάς του. Παράδειγμα, μία αδερφή που είχε προβλήματα, αυτό συντηρούσε, ρε παιδί μου, αυτή την οικογένεια ή βοηθούσε με έναν τρόπο. Για να δούμε τι βγάζει τον αυτοκράτορα. Ο αυτοκράτορας, μάλιστα, εδώ με τον αυτοκράτορα βγάζει και το καινούριο πρόσωπο, δηλαδή στην καινούργια γνωριμία που θα κάνεις, αυτό το άτομο μπορεί να είναι σε πολύ υψηλή θέση εργασίας και μάνι γίνεστε ένα πάρα πολύ ταιριαστό ζευγάρι. Βλέπεις κάρτες όταν μπαίνουν και όταν βγαίνουν κάτω, μπορούν να αλλάξουν και τα στοιχεία, έτσι, ή να τις διαβάσεις και από άλλη πλευρά.
Σε αυτή την καινούργια λοιπόν γνωριμία, αν αυτός ο άνθρωπος είναι σε υψηλή θέση κτλ., με αυτόν γίνεσαι, λέει, ένα απίστευτο ζευγάρι, το οποίο σας οδηγεί να θεραπεύσετε το ένα στον άλλο τις πληγές του παρελθόντος. Μπορεί να είναι και γιατρός επίσης. Ή μπορεί εσύ να είσαι γιατρός επίσης. Για να δούμε εδώ, για την επανασύνδεση λοιπόν μας λέει ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει σε σκέφτεται. Εάν έχετε κάνει πρόσφατα καινούρια γνωριμία, αυτό το άτομο δηλώνει ερωτευμένο μαζί σου. Αν έχεις κάνει πρόσφατα καινούρια γνωριμία. Αν είναι από την επανασύνδεση, για την επανασύνδεση σε σκέφτεται και αυτός είναι ερωτευμένος μαζί σου, δηλαδή ξυπνάει, ανοίγει το βλέμμα που λέμε. Πάμε να δούμε τώρα το τι θαύμα και τι ελπίδα περιμένει εσένα στο μέλλον. Σου είπα, το σύμπαν θέλει να σου δώσει μία τύχη, την οποία πολλές φορές αναφέρω κάτι σαν να στη χρωστούσε, γιατί έχεις τραβήξει πάρα πολλά. Πω ρε παιδί μου, τι να πω. Ωραία το αστέρι, το σύμπαν μαζί σου, η εγκράτεια μαζί σου. Στα κορίτσια ιδιαίτερα, και τα αγόρια το ίδιο είναι, απλά βγαίνουν τα κορίτσια πάνω σε αυτό, συγκλονιστικό. Πάλευες εδώ λοιπόν, λέει, με τον Ιεροφάντη, έδινες μάχες, χαμός έγινε και το έκανες μόνη σου ή μόνος σου, και τότε για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα ένιωθες απίστευτη μοναξιά. Είναι σαν να, εντάξει, μπορεί να είσαι και ορφανός ή ορφανή από κάποιον γονιό ή και από τους δύο. Ένιωθες λοιπόν, λέει εδώ, πάρα πολύ μόνος σου, εγκαταλελειμμένος, εγκαταλελειμμένη. Τώρα αυτό αλλάζει. Πάμε λοιπόν, έχουμε έναν υπότηρο Αβδόν, είπαμε ότι έρχεται έτσι πολύ δυναμικά σε εσένα. Ναι, έρχεται γιατί είναι καρμικός, τι που θα πάει. Βλέπεις, πας να συναντήσεις λοιπόν τον υπότιτο Ράδον που είναι δώρο στη ζωή σου, με τύχη, με αυθονία, ένα καρμικό το οποίο έχει καθαρίσει το κάρμα σας, δηλαδή εσείς το καθαρίσατε γιατί εσείς παλεύατε και αυτό το κάνατε πώς? Με το τι πιστεύετε, παρόλο ότι είχατε βρεθεί στα 2 ξύφη, 2 πεντάκτηνα, 2 ράβδι, δηλαδή ανασφάλεια, αμφιβολίες, σκέψεις οι οποίες σε τρέλαιναν το μυαλό σου, γιατί τα ξύφη έχουν να κάνουν και λίγο, ξέρεις, το μυαλό είναι πολύ κοντά να πάει από το ένα στ' άλλο. Εδώ κάποιοι μπορεί να είχατε φτάσει, να περάσατε και λίγο απέναντι που λέμε. Πάμε να δούμε εδώ με τα 2 ξύφη που εσύ τώρα ψάχνεις τις πληροφορίες και για κάποιους μπορεί να είστε σε σύγχυση. Δεύτερη φορά μου λέτε ότι κλείνετε όλους τους κύκλους του παρελθόντος, δηλαδή ό,τι και να είναι η σχέση, όποια σχέση και να είναι, θα είναι καινούρια του κουτιού. Μάλιστα. 2 πεντάκτηνα. Προσπαθείτε για να έρθει η ισορροπία στη ζωή σας. Εδώ μπορεί να είχατε κάποια ζητήματα με τη μαμά. Επίσης για κάποιον μπορεί να τον κράτησε πίσω, θυμίσου που σου είπα αυτοκράτορας και τα λοιπά, να είχε ζητήματα με τους γονείς του, να μην σε θέλανε, να ζούσατε άρρωστες καταστάσεις ή να καθυστέρησε γιατί υπήρχαν ζητήματα υγείας σε αυτή την οικογένεια που έπρεπε να ξεπεραστούν. Επίσης εδώ βγαίνει ότι μπορεί μια μαμά που στο παρελθόν δεν σε ήθελε καθόλου μα καθόλου, είδε ότι αρρώστες καταστάσεις μετά από αυτήν την επέμβαση που μπορούσε να έκανε στη σχέση και τώρα τα σκέφτεται αλλιώς τα πράγματα, γιατί βλέπει, είναι πάνω στο κεφάλι της ο γιος της, που βλέπει τέλος πάντων ότι δεν μπορεί να σας ξεχάσει και με έναν τρόπο έχει πάρει κάποια σημάδια αυτή η κυρία ότι εσείς πρέπει να είστε μαζί. Τα συζητάει εδώ με τον σύζυγό της και βλέπουν ότι αυτό το ζευγάρι, ότι αν δεν συμπεριφερθούν σωστά σε σχέση με εσάς, θα χάσουν το παιδί τους ενεργειακά, όχι, κατάλαβες, δηλαδή αρχίζει και απομακρύνεται αυτό το άτομο από αυτούς, γιατί θέλει εσένα, ξέρει, είπαμε, είχε τον ερημίτη, είχαμε σε αυτό το άνοιγμα τον ερημίτη, την έχει κάνει την ενδοσκόπηση αυτό το άτομο και ξέρει τι θέλει. Θέλει μια καινούρια αρχή στην καρμική σχέση. Για να δούμε πάνω στα 3 πεντάκτηνα τι βγαίνει. Η τύχη. Έτσι λοιπόν, λέει λοιπόν ότι αυτό όλο θα έπρεπε να γυρίσει
σαν να είναι ο τροχός, σαν να βρεθήκατε όλοι σε ένα αδιέξοδο, η μαμά σε αδιέξοδο, εσύ σε αδιέξοδο, αυτό σε αδιέξοδο, όλοι, και ήρθε η ώρα, όταν γίνεται κάτι τέτοιο, να γίνουν τα όνειρά μας πραγματικότητα, να αλλάξουν τα πράγματα. Θα πεις γιατί δεν γίνεται για τη μαμά του, γιατί η μαμά του έδωσε μία μάχη, την οποία μπορεί να πήρε μία νίκη στην αρχή, αλλά τώρα το σύμπαν θέλει να υποστήριξει εσένα. Εσένα με το χέρι του Θεού το δώρο. Και θέλει να σου κάνει τις προσδοκίες σου, τα όνειρά σου πραγματικότητα. Γιατί εσύ που είχες τον Κρόνο και τον Ποσειδώνα μέχρι τώρα, δεν είναι μόνο η Ιχθύς και αυτός που είναι απέναντι και άλλες ενεργείς καρκίνος, σκορπιός, επίσης όπως το βγάζει έντονα, και όσοι είναι απέναντι στον καρκίνο, στο σκορπιό και στον Ιχθύ, είχατε δώσει πάρα πολύ σκληρές μάχες. Ξέρω ότι όλα τα ζώδια έχουν υποφέρει, δεν είναι μια ενέργεια παγκόσμια αυτή, αλλά δεν μας πιάνει, είπαμε, όλους στο ίδιο χρονικό διάστημα. Έχουμε διαφορετικά διαστήματα οι άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν είδε το σύμπαν ότι έχεις πληρώσει πολύ ακριβά και έχει πληρώσει πολύ ακριβά τυχόν λαθασμένες κινήσεις του παρελθόντος μέσα από πιέσεις κτλ. Και ένιωσε μόνος του, εσύ μόνη σου, και πάτε τώρα σε μια καινούργια αρχή, σε ένα μέλλον, ξαναλέω, που έχει πολύ μεγάλη ελπίδα. Στην καινούργια γνωριμία, όπως σου είπα, μπορεί, εδώ αυτό που βγάζει, όπως σου είπα πριν, να έρχεται ο ένας στον άλλον για να θεραπευτείτε από τις πληγές του παρελθόντος. Βλέπουμε ότι ανάποδα τώρα οι γονείς θα σε στηρίξουν εδώ, οι γονείς αυτού του ανθρώπου, ή τέλος πάντων το κοινωνικό του περιβάλλον. Ενώ πριν τι λέγαμε, πως δεν σε στήριξαν, και τώρα όμως θα σε στηρίξουν, ακόμη και αυτοί που δεν σε στήριξαν στο παρελθόν. Για την καινούργια λοιπόν γνωριμία, που μπορεί να έχει να κάνει και με το εξωτερικό, μεγαλύτερες ηλικίες κτλ, δείχνει ότι γίνεται κάτι συγκλονιστικό, μια ισορροπία τρελή με τύχη, αυθονία, ευημερία κτλ. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια, σου είπα, αυτοκράτηρα. Μεγάλες αλλαγές λοιπόν, θα στη βάλω εδώ την κάρτα να τη βλέπεις γιατί είναι συγκλονιστική. Είναι όλες οι βασίλισσες μαζί, αυτή ξέρει τι θέλει, η αυτοκράτηρα, και στη ζωή της έρχεται αυθονία. Πολλά κορίτσια που θέλουν θα γίνουν γονείς, είστε σε μια φάση που θα σας πιάσει έντονα αυτό το μοτίβο, ότι θέλω να κάνω οικογένεια κτλ. Θα βγάλετε πολύ τη σεξουαλική σας ενέργεια προς τα έξω, θα δείτε για την ομορφιά σας, τον αισθησιασμό σας, θα φροντίσετε τέλος πάντων τον εαυτό σας ίσως περισσότερο από ποτέ. Βλέπεις τώρα αυτές εδώ, ενώ στο παρελθόν ήσουν λίγο, χωρίς να με παρεξηγείς, λίγο misery, ενώ εδώ τώρα βλέπεις αλλιώς τα πράγματα, αλλιώς η σκέψη, τα μαλλιά, τα ένα, το άλλο, το ντύσιμο, τα ρούχα, τα χρώματα, θα βάλεις χρώματα στη ζωή σου. Στο παρελθόν πολύ σκούρα χρώματα φορούσες, ενώ τώρα θα αρχίσεις να βάζεις χρώματα, και στην κυριολεξία αυτά τα χρώματα που βλέπεις εδώ είναι η παλέτα που αρέσει σε μένα, ένα πράγμα. Ακριβώς αυτά τα χρώματα, είναι τα χρώματά μου, ακριβώς όμως ένα πράγμα. Τι ωραία. Σκέφτομαι και δεύτερη σκέψη τώρα, γι' αυτό λέω τι ωραία, για αλλού, για άλλα πράγματα. Τέλος πάντων, πολύ ωραία ευκαιρία στα κορίτσια αυτό το διάστημα, να είστε εκεί στις ευκαιρίες και να μην μένετε στο παρελθόν έτσι να σκέφτεστε τα άσχημα από εδώ, τα άσχημα από εκεί. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα hype, έτσι. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και θέλεις, κάνε, και σε ευχαριστώ γι' αυτό, και πάτησε το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει το βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ εκ των προτέρων θερμά, σου εύχομαι
να γίνεις η αυτοκράτηρα και ο αυτοκράτορας της ζωής σου, να γίνουν όλα σου τα όνειρα πραγματικότητα και πραγματικά είναι μια τέτοια στιγμή στα χαρτιά μου τουλάχιστον που την εύχομαι σε όλους μας. Να είστε καλά.